Τώρα γράφε. Γεια σας. Πείτε μας κάτι, πείτε μας ένα σχόλιο για την πρώτη σούπερ ειδική της βόλτας. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να δώσω τα συγχαρητήριά μου στον κύριο Μπου, ο οποίος το ανέβηκε μόνος του. Χωρίς τη βοήθεια του κοινού. Χωρίς τη βοήθεια του κοινού, θέλω να δώσω τα συγχαρητήριά μου στην υπόλοιπη ομάδα. Έχουμε κλείσει 24 ώρα εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ εύκολη διαδρομή. Δεν έχει καθόλου flat και μπαίνεις κατευθείαν στο μονοπάτι. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τον κύριο ιατροδικαστή, τον κύριο Χάρη, τον Ρίγα, τη μαμά μου, τους σπόνσορες μου. Εντάξει, φίλε, φτάνει. Μην μας πεις για όλους τους χορηγούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε ιατροδικαστά, τι έχετε να πείτε εσείς? Πώς τη βλέπετε την νεκροψία? Η νεκροψία έχει δείξει μέχρι στιγμής ότι ο θάνατος προήλθε βαρύ έμφραγμα του μυοκαρδίου, πρόσφατο έμφραγμα του μυοκαρδίου. Σαν αυτό που νιώθω εγώ τώρα. Ναι, επί εδάφους παλαιού. Σφίξαν οι κοιλιακοί, για πάμε. Για να πάμε και στους υπόλοιπους. Κύριε Ρίγα, για πείτε μας πώς είδατε την πρώτη σούπερ ειδική του αγώνα της βόλτας? Πάρα πολύ καλά. Ναι. Αύριο θα πέσει γάμο τα γένια. Μάλιστα. Και ο κύριος Μπου, ο οποίος συγχαρητήρια, ανεβήκατε μόνος σας χωρίς τη βοήθεια του κοινού, έμαθα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για πείτε μας δύο λόγια κι εσείς. Νομίζω ότι θα ρίξουμε πάρα πολύ γέλιο αρκεί να βρέξει λιγάκι αύριο, παρακαλώ. Μάλιστα. Να είστε καλά, παιδιά. Μπράβο, πάντα τέτοια. Εγώ όμως από την κότα θα έρθω.